Αναρωτήθηκε ο Θεός, Παναγαθός μα και σοφός, στον κόσμο την αφήσει. Γιατί τα χρόνια πέρασαν, οι άνθρωποι τον γέλασαν, θέλει να αποχωρήσει. Στο χάσιμο του φεγγαριού, στο πρώτο φως του αυγερινού, του ήρθε μια ιδέα να συγκεντρώσει υλικά, να ζωγραφίσει πίνακα, την πιο γλυκιά παρέα. Πήρε ολόλευκο καμβά και χρώματα τα πιο αγνά απ' τα αισθήματά μας. Έφτιαξε μια ζωγραφιά, βάζοντας σε κάθε πινελιά κομμάτι απ' την καρδιά μας. Είμαστε όλοι μας ξεχωριστοί, κι απ' τους καλούς οι πιο καλοί. Με μας θέλουν πολύ να έρθουν και στην παρέα μας να μπουν. Είναι όμως δύσκολο πολύ και πρέπει να έχουν αντοχή, γιατί είμαστε ξεχωριστοί κι απ' τους καλούς οι πιο καλοί. Στάθηκε τότε ο Θεός, χαρούμενος περήφανος, θαύμαζε το δημιούργημα του. Καθώς κοιτούσε από ψηλά, ένιωθα πέραν τη χαρά για τούτα τα παιδιά του. Με αρετή και σεβασμό, με εκτίμηση δίχως εγωισμό, είμαστε ενωμένοι. με αγάπη για το διπλάνο και χαρακτήρα σπάνιο. Όλοι είμαστε φτιαγμένοι, διότι ως δημιουργός και ως Παναγαθός Θεός το είχε κι αυτό φροντίσει. αισθήματα ειλικρινά που βγαίνουν μέσα απ' την καρδιά, σε όλους μας να δωρήσει. Είμαστε όλοι μας ξεχωριστοί, κι απ' τους καλούς οι καλύτεροι. Με μας θέλουν πολύ να έρθουν και στην παρέα μας να μπουν. Είναι όμως δύσκολο πολύ και πρέπει να έχουν αντοχή, γιατί είμαστε ξεχωριστοί κι απ' τους καλούς οι καλύτεροι.